Εντάξει, είναι 20 λεπτά και πάει αργά και Οκ. Πάμε Επίσης, καλά. να ξέρεις, αν είσαι, εγώ ζαλίζομαι αν είμαι στην οθόνη. Αν κοιτάω το κινητό τώρα, ας πούμε, και εγώ θα ζαλίσω. Όχι, εγώ ζαλίσω γενικώς. Κοιτάω, δεν κοιτάω. Πόση φορά μπαίνω σε τραμ. Δεν στην Αθήνα έχω. Δεν έχεις τίποτα. Εγώ μια φορά είχα πει. Ούτε Αθήνα έχω. Σιγά. Τι πες? Τι είπα,